για να το ξανατιμηθεί. Η ομάδα του Αρχιπελάγους έχει τη χαρά να βρίσκεται στο Πινελόπι Α. Μας φιλοξενεί ο καπετάν Κώστας ο Βεραλόπουλος και το πλήρωμά του και θα κάνουμε μαζί και πάλι ένα ταξίδι στο χθες και στο σήμερα της ελληνικής ακτοπλοείας. Πριν ξεκινήσουμε, θα μας διαβάσει ο καπετάν Κώστας μία έκθεση που έγραψε ο γιος του στις 16 Σεπτεμβρίου για το τι θέλει να γίνει όταν μεγαλώσει. Γιατί το μήλο αποδεικνύεται για μια ακόμα φορά ότι πέφτει κάτω από τη μιλιά, ο πατέρας του, ο παππούς του, ο ίδιος και από ό,τι φαίνεται και ο γιος του, τέταρτη γενιά, θα ακολουθήσουν το δρόμο της θάλασσας. Καπετάν Κώστα, τι έγραψε ο γιος? Λοιπόν, έγραψε ο γιος για το επάγγελμα του Διάρχου και το επάγγελμα που θα ακολουθήσω όταν μεγαλώσω. Και λέει, από μικρός που ήμουνα ακόμα, όποτε με ρώταγαν τι επάγγελμα θέλω να ακολουθήσω όταν μεγαλώσω, εγώ τους έλεγα πλοίαρχος σαν τον πατέρα μου. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που πιστεύουν ότι αυτό το επάγγελμα είναι πολύ δύσκολο και για να το κάνεις πρέπει να είσαι αφοσιωμένος σε αυτό, αλλά και να το αγαπάς πολύ, να είναι όλη σου η ζωή. Εκτός από αυτά που προανέφερα, ένας πλοίαρχος έχει πολλές υποχρεώσεις απέναντι και στο πλήρωμα, αλλά και απέναντι στους επιβάτες που μεταφέρει, διότι από τη στιγμή που πατήσουν το πόδι τους στο πλοίο, οι ζωές τους βρίσκονται στα χέρια του. Ακόμα όλα όσα συμβαίνουν μέσα στο πλοίο πρέπει να ρυθμίζονται από αυτό. Παρόλες αυτές τις πολλές και σημαντικές υποχρεώσεις που έχει ένας πλοίαρχος, υπάρχουν και τα ωραία αυτής της δουλειάς, με βασικότερο τη μανούβρα. Δηλαδή την είσοδο και την πρόσδεση του πλοίου στην προβλήτα του λιμανιού. Επιπλέον χρειάζονται πολλές γνώσεις σε σχέση με τον καιρό και τις μοίρες, αλλά και άλλα πολλά για να γίνεις πλοίαρχος. Η σχολή την οποία έχω αποφασίσει να σπουδάσω βρίσκεται στον Ασπρόπυργο, κοντά στη γέφυρα δίπλα στα δηληστήρια. Πιστεύω ότι είναι πολύ καλή σχολή, αλλά και ένα πολύ καλό ξεκίνημα για την καριέρα ενός πλοιάρχου. Αυτά έγραψε ο Αντώνης ο Βελαλόπουλος. Του Κωνσταντίνου. Χρονών. Είναι 14. Δευτέρα γυμνασίου. Και υπάρχει ένα δεύτερο παιδί. Ένα δεύτερο παιδί, ο Σταύρος, που είναι 12 χρόνια, πάει εκ δημοτικού. Φαίνεται πως ο μεγάλος γιος έχει κατανοήσει απόλυτα τη φύση του ναυτικού επαγγέλματος. Ναι. Ναι, από μικρός που ήταν και να σου πω ότι τον έπαιρνα μαζί, ερχόταν μαζί όπως και ο μικρός, αλλά ο μικρός όχι τόσο πολύ όσο ο μεγάλος, ο οποίος από μικρό παιδί κρατούσε τα χειριστήρια. Ερχόταν εκεί και με βοηθούσε και τα έπαιρνε και έκανε τις μανούβρες μαζί. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από το μέλλον και από τη νέα γενιά. Ναι. Τι θα αντιμετωπίσει και πώς βλέπετε τα νέα παιδιά που έρχονται στη γέφυρα δίπλα σας? Ναι. Αναμφισβήτητα έχουν αλλάξει οι εποχές. Δεν είναι όπως ήταν τα δικά μας τα χρόνια πριν 20 ετία πίσω, ας πούμε. Και η μεγάλη διαφορά είναι ότι τα παιδιά τα τωρινά έχουν περισσότερες γνώσεις πάνω σε αυτά εδώ, στα κομπιούτερ, στους υπολογιστές, στην πληροφορική, αλλά και περισσότερο στις ξένες γλώσσες. Νομίζω ότι όπως και εμένα, έτσι και τα παιδιά αυτά που ακολουθούν αυτό το επάγγελμα, τους αρέσει και το κάνουν. Γι' αυτό ακολουθάνε το επάγγελμα αυτό του πλοιάρχου και μπαίνουν στα πλοία και στην θάλασσα. Νομίζω ότι το ίδιο πράγμα είναι, όπως και εμείς παλιά που μπαίναμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά και την αγαπούσαμε. Νομίζω ότι και τα τωρινά παιδιά πρέπει να το αγαπάνε αυτό για να το συνεχίσουν και να γίνουν καπετάνοι. Πώς αξιολογείτε το σημερινό επίπεδο της ναυτικής εκπαίδευσης? Δεν έχουν αλλάξει πολλά πράγματα από τον καιρό που είμαστε εμείς. Απλά ότι αυτό που έχω πει και το ξαναλέω και είναι και το καλύτερο από όλα, ότι αν συνδυάσεις τη θεωρία με την πράξη, είναι ότι καλύτερο για να γίνεις ένας καλός ναυτικός και ένας καλός καπετάνιος. Είπατε με πολύ καμάρι στη γέφυρα, είναι παιδιά μου, ο καπετάν Αντώνης, ο καπετάν Ηλίας και το ίδιο μας είπαν και αυτοί. Ναι. Πώς νιώθετε να έχετε ανθρώπους που πέρασαν στα χέρια σας ως δόκιμοι, έγιναν θηποπλοίαρχοι, υποπλοίαρχοι και με το καλό κάποια στιγμή. Όντως στα 9 χρόνια που διαρχώ το Πινελόπι, τα θεωρώ δικά μου παιδιά αυτά, γιατί ξεκίνησαν όπως το είπατε από δόκιμοι, από αθηκοπλοίαρχοι, υποπλοίαρχοι.
Οι υπαρχοί έχουν πάρει το βαθμό το δίπλωμα του καπετάνιου τα δύο παιδιά, ο καπεταναντώνης που είναι υποπλήρχος, αλλά και ο καπταστράτος που είναι υπαρχός, που ξεκίνησαν από βαθμοπλήρχοι, από δόκιμοι, υποπλήρχοι και... ναι. Αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφα γιατί τα παιδιά αυτά ακολουθήσαν έτσι, έκατσαν πολλά χρόνια μαζί με μένα και βλέπω ότι τους αρέσει αυτό που κάνουν και προσπαθούν και για το καλύτερο κάθε μέρα και για το πλοίο αλλά και για την εταιρεία εδώ και νομίζω ότι έχουμε μάθει πάρα πολλά πράγματα εδώ. Πιστεύω ότι είναι έτοιμοι να καπετανέψουν βαπόρια γιατί κακά τα ψέματα η γραμμή μας αυτή που τα έχουμε ξαναπεί είναι μια δύσκολη γραμμή. Είναι η πρώτη εθνική που έχουμε πει, είναι η Ραφίνα, είναι το λιμάνι του Γαβρίου, είναι το λιμάνι της Τίνου, το λιμάνι της Μυκόνου και έχουν ζήσει τα λιμάνια με όλους τους καιρούς, με εκείνα τα μελτέμια, τα καλοκαιρινά που ξέρουμε στην Τίνη και στην Μύκονο. Εντάξει, σε δύσκολες συνθήκες και με την κίνηση την πολλή που υπάρχει εδώ στα λιμάνια αυτά που τα ξέρουμε και είσαι με το ρολόι, δεν πρέπει να καθυστερήσουμε, να εξυπηρετήσουμε τον κόσμο και αυτά. Εντάξει, τα θεωρώ πως είναι δικά μου παιδιά. Είναι σημαντικό και για εσάς και για, ναι, και για αυτά τα παιδιά. Ναι, χαίρομαι που τα παιδιά αυτά από δόκιμοι προχώρησαν και έγιναν αθηνοπλήρχοι, προπλήρχοι, καπεταναίοι, έχουν πάρει το δίπλωμα του καπετάνι και αύριο μεθαύριο θα καπετανεύσουν βαπόρια. Ποιο είναι το μέλλον αυτών των παιδιών στην ακτοπλοεία που ξέρουμε σήμερα με τα προβλήματά της? Ναι. Και όχι μόνο αυτών των παιδιών, και λίγο αργότερα και του παιδιού σας. Ναι. Θεωρώ πως τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα στην ακτοπλοεία, όπως τα ξέρετε και εσείς και τα γνωρίζετε. Αλλά πιστεύω πως ποτέ δεν θα πάψει να υπάρχει ακτοπλοεία. Όσο υπάρχουν τα νησιά και όσο ο κόσμος πρέπει να μεταφέρεται σε αυτά, για τους γνωστούς λόγους που ξέρουμε ότι τα περισσότερα νησιά, ειδικά τα μικρά, είναι αποξενωμένα και ακόμα και το φάρμακο που θα πάνε το περιμένουν από το πλοίο, η ακτοπλοεία δεν θα πάψει να υπάρχει. Απλά ότι υπάρχουν αυτά τα προβλήματα που γνωρίζουμε, αλλά πιστεύω πως δεν θα σταματήσει ποτέ να υπάρχει ακτοπλοεία. Αυτή είναι η γνώμη. Ξαναβρισκόμαστε εδώ ένα χρόνο περίπου μετά την περσινή μας. Και μερικούς μήνες. Τα παλιά, ναι, δικαιώνεστε, νομίζω δικαιωθήκατε σε αυτούς τους 15 μήνες που μεσολάβησαν. Είχατε μιλήσει πέρυσι για τις εταιρείες τις παραδοσιακές, ναι, ότι τις έχει ανάγκη η ακτοπλοεία. Ναι. Και φαίνεται ότι μέσα σε αυτή την κρίση την οικονομική αρχίζουν κάποιες εταιρείες να ξεπετάγονται ξανά από την παλιά εποχή. Ναι. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Ναι, είναι αυτό που είχα πει, ότι που το είχαμε ξανασυζητήσει, να το ξαναπούμε ξανά, να το ξαναθυμίσουμε ξανά, ότι αυτές οι εταιρείες οι οποίες υπάρχουν, ας πούμε, αυτοί οι παλιοί εφοπλιστές που υπήρχαν, ας πούμε, υπάρχει αυτό το νοικοκυριό, υπάρχει αυτό το ένα και ένα κάνει δύο και δεν υπάρχει αυτό ότι ξέρετε, άντε μπήκαμε, άντε βγείτε, άντε αυτό στο τέτοιο. Και γι' αυτό και όλες αυτές οι εταιρείες ίσως είναι αυτό που είπες, ότι ξαναβγαίνουν τώρα πάλι στην επιφάνεια και ότι είναι αυτές που ίσως θα είναι αυτές που θα επιβιώσουν. Φαίνεται ότι η ακτοπλοεία είναι κάτι παραπάνω από αριθμή και λογαριασμοί. Ναι, ναι, η ακτοπλοεία πάντα ήταν, δεν είχε κέρδος. Δηλαδή, από όλα τα χρόνια που έχω κάνει, ας πούμε, και από όλα τα καράβια και από όλους τους εφοπλιστές που θυμάμαι, η ακτοπλοεία δεν υπήρχε κέρδος. Ήταν μια τσιμινιέρα μόνο, το όνομα που έλεγε στο τέτοιο και το να εξυπηρετούμε τους ανθρώπους στα νησιά. Και αυτοί το κάνουν οι παραδοσιακοί εφοπλιστές. Όπως τα θυμόμαστε, ο Βεντούρης, ο Αγαπητός, ο Στρίτσης, ο Αγούδινος, ο Αγούδινος Βάρος, αυτές οι εταιρείες και αυτές ήταν οι οποίοι τα βαπόρια, ας πούμε, πήγαιναν να εξυπηρετήσουν τους ανθρώπους. Δεν υπήρχε κέρδος. Πριν είπατε ότι τα νέα παιδιά που βγαίνουν από τις σχολές είναι περισσότερο κομπιουτεράδες. Της πληροφορικής, όχι κομπιουτεράδες. Έχουν περισσότερες γνώσεις πάνω σε αυτά τα πράγματα. Στα ηλεκτρονικά συστήματα. Στα ηλεκτρονικά συστήματα έχουν αλλάξει τα πράγματα, δηλαδή έχουν περισσότερες γνώσεις. Σε εμάς, εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν αυτά τα πράγματα.
Δεν υπήρχαν computers, δεν υπήρχαν, ας πούμε, να δουλέψει την πληροφορική απάνω από 5 πράγματα. Δεν υπήρχαν ίσως τόσα ηλεκτρονικά συστήματα πάνω στα πλοία. Ακριβώς. Τελικά τα σύγχρονα πλοία βγάζουν, με τόσα προηγμένα συστήματα, βγάζουν κάποιους καπετάνιους. Ή πρέπει οπωσδήποτε ένας νέος ναυτικός να περάσει από τα παλιά για να μάθει. Είναι λίγο δύσκολο τώρα γιατί δεν υπάρχουν παλιά πλοία. Ξέρουμε ότι τα παλιά πλοία, ας πούμε, όπως είναι το Πινελόπι, δεν υπάρχουν πάρα πολλά. Οπότε δεν μπορεί αυτός ο νέος πλοίαρχος να καπετανέψει ένα τέτοιο πλοίο. Εάν είχε την τύχη να έκανε ύπαρχος, υποπλοίαρχος, ανθυποπλοίαρχος σε κάποια τέτοια πλοία, με κάποιους καπετανίους παλιούς, τα γνωστά ονόματα της αυτοπλοείας που τα γνωρίζουμε και τα ξέρουμε όλοι, ας πούμε, και είχε την τύχη να κάνει με ένα τέτοιο πλοίο, νομίζω ότι θα έχει διαφορετική εμπειρία από ότι, ας πούμε, αυτά που συζητάμε και λέμε, τα Σταρμάρος, τα Εθάκη, τα Νάξος, τα Μύκονος, τα Χίος, ακόμα και τα High Speed και τα Speed Runner. Πάντως τα παιδιά αυτά τα δικά σας εδώ του Πινελόπι αξιωματικοί, είπαν ότι κατά κάποιο τρόπο επέλεξαν να είναι εδώ, γιατί το θεωρούν ότι είναι πολύ μεγάλο σχολείο για αυτούς, πανεπιστήμιο πραγματικό, από τη μία και από την άλλη γιατί είστε εσείς. Ο οποίος δεν κρυφτήκατε, τους δείξατε, δεν φοβηθήκατε. Είναι αλήθεια αυτό. Είναι αλήθεια αυτό και το χαίρομαι αυτό το πράγμα που μπορώ και τους δείχνω και τους εξηγώ και νομίζω ότι αύριο μεθαύριο θα είναι τα όπλα τους, το εφόδιό τους να μπορέσουν να διαρκήσουν οποιοδήποτε πλοίο. Δηλαδή θεωρώ ότι αυτά τα πλοία, το Ηθάκι, το Πάρος, το Μάξο, τα Σπιτράνα είναι εύκολα πλοία. Πολύ εύκολα πλοία, γιατί μιλάμε πια για μεγάλες υποδυνάμεις, μιλάμε για τελείως διαφορετική κίνηση πάνω στη μανόβρα από ό,τι έχουν αυτά τα καράβια, αυτά τα πλοία. Που πριν 20 ετία θεωρούνταν αυτά τα πλοία πάρα πολύ καλά πλοία στη μανόβρα. Θυμάμαι ότι αυτά τα πλοία τα λέγανε Playmobil. Playmobil, ο Καπετακούλης τα έλεγε Playmobil του λιμανιού. Έτσι. Γιατί ο Καπετακούλης ήταν μια 20 ετία ακόμα πιο πίσω από εμάς, το οποίο είχε κάνει με τα πλοία με τις παταριστές μηχανές και τα θεωρούσε Playmobil όταν τα πλοία αυτά, ας πούμε, είχαν αυτά. Κάπως έτσι τώρα είναι το Ηθάκι, το Πάρος, το Νάξος, το Χίος και όλα αυτά. Αρκούν όμως τέτοια δυνατά εργαλεία σε τόσο δύσκολα λιμάνια? Ποια ήταν το σχόλιο σας, δηλαδή, ειδικά για λιμάνια όπως τη Στίνη και γενικά τα ελληνικά λιμάνια? Κοίταξε να σου πω. Επειδή τα έχουμε πει πολλές φορές και επειδή τα έχουμε δει πάρα πολλές φορές στην πράξη πια, σε αυτά τα λιμάνια τα οποία θεωρούνται δύσκολα και θεωρούνται δύσκολα λόγω αέρα, που τα μελτέμια, ας πούμε, όταν φυσάνε το καλοκαίρι, ο τοπικός άνεμος στην Τίνο ή στην Μύκονο μπορεί να χτυπήσει 70 κόμπους ή 78, δηλαδή μιλάμε τώρα για 13 δύναμη σε μποφόρ αέρας, ρηπές αέρα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο για οποιοδήποτε πλοίο, με οποιαδήποτε υποδύναμη, όταν δεν ζυγιστεί σωστά στη μανούβρα για να μπει στο λιμάνι, δεν υπάρχει περίπτωση καμία υποδύναμη να το κρατήσει και να το γυρίσει απάνω στον αέρα. Δεν υπάρχει καινούριο, νέο, παλιό, μεγάλη υποδύναμη, μικρή υποδύναμη. Όταν το πλοίο δεν ζυγιστεί σωστά στο λιμάνι, ειδικά στην Τίνο ή στην Μύκονο που φυσάει ο αέρας ο πολύς, δεν υπάρχει περίπτωση να μην χάσουν τη μανούβρα, δεν υπάρχει περίπτωση να μην γίνει κάποιο ατύχημα, δεν υπάρχει περίπτωση να μην γίνει το οτιδήποτε. Εσείς πότε αποφασίζετε με ποιο τρόπο θα μπείτε στο κάθε λιμάνι, πώς θα κάνετε τη μανούβρα και ποιοι παράγοντες το επηρεάζουν? Ναι, κοίταξε να δεις. Όταν ένας πλοίαρχος ξεκινάει, γιατί τώρα πια συζητάμε ότι εγώ πλοίαρχο το Πινελόπι 9 χρόνια, μιλάμε για 3.250 μερόνυχτα και ξέρω τόσο πολύ καλά το πλοίο, δηλαδή τουλάχιστον μπορώ να πω στο 85 με 90% το πλοίο, αλλά τη χάνει να είμαι και από την Τίνο και ξέρω καλά τα λιμάνια, ας πούμε, αλλά και όλα τα άλλα τα λιμάνια. Όταν, ας πούμε, κάνεις προσεγγίσεις 6-7 φορές την ημέρα στα ίδια λιμάνια, από εκεί και πέρα πλέον έχεις τόσο εμπειρία που δεν ξέρεις πια πώς, ας πούμε, θα μπεις και πώς θα βγεις έξω. Πώς θα φουντάρεις, πώς θα το γυρίσεις το πλοίο. Δηλαδή τώρα πια τα χρόνια μιλάνε, η εμπειρία πια. Ένας νέος καπετάνιος, με γνώμη μου, αυτό που έκανα κι εγώ, δοκιμάζει τα πάντα.
Δηλαδή και δεξιά στροφή και αριστερή στροφή, δοκιμάξεις το πλοίο σου, τη δύναμη που έχει το πλοίο, πώς το κρατάει ο καιρός, πώς γυρνάει στον καιρό, όλα αυτά. Δεν σχεδιάζεται η μανούβρα. Δεν μπορείς να πεις ότι σχεδίασα τη μανούβρα στο χαρτί και θα μπω μέσα έτσι. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες, όπως τα έχω ξαναπεί. Υπάρχει ο αέρας, υπάρχει το ρεύμα, υπάρχει οι ελεκτρικές ικανότητες του πλοίου, το στένεμα του λιμανιού, τα βαθικά του λιμανιού, πώς είναι το λιμάνι, η βιοτροπία, από πού φυσάει ο καιρός, πώς εγκυροβολεί ένα πλοίο, είναι πολλά πράγματα. Δεν μπορείς να βάλεις στο χαρτί και να πεις ότι θα κάνω αυτό το πράγμα. Έχει τύχει να ξεκινήσετε μια διαδικασία και να αλλάξετε τακτική στη μανούβρα, λες. Πολλές φορές. Πολλές φορές και αυτό καλεί το πλοίαρχος να κάνει. Δηλαδή, στη δύσκολη στιγμή που δεν θα γίνει μια σωστή μανούβρα, να μπορεί να τη διορθώσει. Διότι αν δεν μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα, είναι λίγο δύσκολο να είναι καπετάνιος σε πλοίο της αυτοπλοείας. Γιατί κακά τα ψέματα έχουμε πει ότι όλοι οι συνάδελφοι δεν υπάρχει κακός καπετάνιος στην αυτοπλοεία. Είναι δύσκολο να βρούμε κακό καπετάνιο στην αυτοπλοεία. Πάντως μου δίνει την εντύπωση ότι παρά το γεγονός ότι το έχετε κάνει τόσες πολλές φορές, αν κάτι καταλάβετε, μπορεί να είναι μια καινούργια μανούβρα εκείνη τη στιγμή. Ναι, Δηλαδή δεν είναι η πείρα, η πεπατημένη, ας το πούμε έτσι, που μπορεί να σε οδηγήσει σε λάθος. Θα πω το εξής, αυτό από εμένα δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι κάθε μανούβρα που κάνω είναι μια καινούργια μανούβρα. Μια καινούργια μανούβρα και ποτέ δεν σταματάω να έχω την εγρήγορση πάνω στη μανούβρα αυτή. Ποτέ δεν θα πω ότι το λιμάνι της Τίνου το ξέρω, έχω κάνει 10.000 μανούβρες, άρα και εσύ είμαι ήσυχος και μπαίνω μέσα. Πάντα είμαι εκεί, πάντα προβλέπω το οτιδήποτε. Αυτή είναι η μανούβρα. Δεν έχετε αυτή την υπερβολική σιγουριά που πολλές φορές οδηγεί σε αυτό το λάθος που το κάνει. Ναι, δεν υπάρχει σιγουριά στη μανούβρα. Στη μανούβρα δεν υπάρχει σιγουριά γιατί υπάρχουν πολλά πράγματα. Μπορεί να σβήσει μια μηχανή, μπορεί να κολλήσει ένα τιμόνι, μπορεί ας πούμε, το πλοίο να βρεθεί σε λάθος στιγμή, μπορεί να κάνει ένα κακό υπολογισμό ο καπετάνιος με λίγο περισσότερη ταχύτητα. Πολλά. Από την πρίμνη του Γεώργιος Εξπρές ως βοηθός του καπετάνιου στη γέφυρα. Ναι. Αυτό το διάστημα στη μέτρα που χώρισαν την πρίμνη του Πλώρη, ας το πούμε, πόσο σας βοήθησαν να έχετε κάνει σε τέτοια πλοία, ακόμα πιο δύσκολα από αυτό. Ναι. Θα πω το εξής, όπως το είπα και την άλλη φορά, ότι όντως τα καράβια αυτά, αλλά και οι καπεταναίοι οι οποίοι έκανα μαζί, ήταν μεγάλα σχολεία, πλοία δύσκολα, τα οποία προσέγγιζαν λιμάνια της αγώνου γραμμής, μικρά νησιά, σε ώρες πολύ δύσκολες, δηλαδή για 3 τα ξημερώματα, 2 τα ξημερώματα, 4 τα ξημερώματα, με αντίξωες συνθήκες, με πλοία με μπαταριστές μηχανές, όχι με ευκολίες που πάει ας πούμε τώρα το Ιθάκη στην Άγωνο-Γραμμή, το Πάρο, τον Άξο, στην Ηρακλιά και στη Σχοινούσα, που λέμε για το Γεώργιος Εξπρές, ένα πλοίο μονοτίμονο, ένα πλοίο με μπαταριστές μηχανές, ένα πλοίο που είχες δεν είχες το προπελάκι, ορίστε. Εντάξει. Είχες δεν είχες το προπελάκι, έπρεπε να κάνεις ναυτική μανούβρα για να δέσεις. Ναι, πιστεύω ότι με βοήθησαν πάρα πολύ αυτό και τα πλοία, αλλά και τα λιμάνια που κάναμε εκείνη, τα δύσκολα λιμάνια, αλλά και ότι ήταν ένα μεγάλο σχολείο οι καπεταναίοι εκείνοι που έκανε μαζί τους. Πάντως ο Καπεταγιώργης έρχεται εδώ, μας το είπατε ο Κολυδάς. Όλοι τους έρχονται, και ο Καπεταγιώργης ο Κολυδάς και ο Καπετανατρέας ο Νάζος. Έχω την ευκαιρία λόγω ότι των νησιών τους που ο Καπεταγιώργης είναι από την Άτρο αλλά και ο Καπετανατρέας από την Μύκονο να περνάνε μαζί, να μπαίνουν εδώ, να πίνουμε το καφέ, να τα ξαναθυμόμαστε τα παλιά εκείνα και είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι ένα πράγμα το οποίο αισθάνομαι ότι οι παλιοί καπεταναίοι εκείνης της εποχής, εκείνα τα ονόματα, εσείς τα θυμούσατε και είσαστε μικρά παιδάκια και τα έχετε ακουστά, γιατί καμιά φορά ακουστά θα έκατε τον Καπετανατρέα εσείς που είστε πιο νέοι στον ΑΙΑ στο 2 με τις μανούβρες, ή τον Καπεταγιώργη και τον Κολυδά με τα παπόρια αυτά που έκανε τον Γεώργιος Εξπρές και όλα τα υπόλοιπα, αλλά και στην ΑΝΕΚ αργότερα στο τέτοιο με τις μανούβρες. Είναι τιμή μου που έρχονται οι άνθρωποι εδώ και τους βλέπω και πίνουμε τον καφέ μου. Και όπως είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχετε πει και την άλλη φορά ότι
κάνατε κοπάνα από το σχολείο για να δείτε τη μανούβρα του Ναι. Καπετακώστα του Καπετακώστα, Τζόρτζι ναι. με το Ιπτάνησος, μας Ναι. είπανε, μας στείλαν κάποια μηνύματα και εμάς Ναι. και είπαν ότι να ξέρετε ότι και εμείς κάνουμε κοπάνα Για να δούμε βλέπουν τον το Βελανόπουλο τώρα. Πυρελόπη. Για να βλέπουν το Βελανόπουλο τώρα, ναι. Ναι, παιδιά, είναι αλήθεια αυτό. Είχα τις απουσίες το μεσημέρι και δεν ήξερα μάλλον γιατί είχα απουσίες στο γυμνάσιο. 12 η ώρα, μα το Χρυσιάμα το 2 ήταν, μα το 3 ήταν επιπολέμη που ήταν ο Καπτακώστας, μα το 1 ήταν, μα το 7 είναι ίσως αργότερα, μα το Super Ferry το παλιό, αλλά και το Super Ferry και το μεγάλο, εγώ είχα απουσίες. Για να πάω να δω, νομίζω ότι το έχω πει, το έχω ξαναπεί και στον εφοπλιστή, το έχω πει και σε εσάς, το έχω πει και στον ίδιο, ότι εγώ ήταν σαν να έχω κάνει 20 χρόνια μαζί με τον Καπτακώστα. Ήμουν από μικρό παιδάκι στην Προβλήτα, ήταν σαν να έχω κάνει 20 χρόνια μαζί του στην Προβλήτα και παρακολουθούσα όλες τις μανόβρες τις οποίες έκανε. Και σήμερα είχαμε τη χαρά να σας δούμε και Να μαζί στο σαλόνι, έτσι, να Να είναι ταξιδεύετε μαζί. και μαζί. Ναι, να Και είναι μαζί. συνυπήρξατε και 4 χρόνια μαζί ως πλοίαρχοι. 5 χρόνια. 5 χρόνια μαζί. χρόνια, το 2004 μέχρι το 2008 που ο Καπτακώστας βγήκε στη σύνταξη. 5 χρόνια, ναι. Στην ελληνική ακτοπλοεία δεν αρκεί να είσαι απλά καλός καπετάνιος, πρέπει να είσαι και κυβερνήτης. Ναι, εννοείς, θες να πεις το Ως προς τα διοικητικό, πρόσωπα, το ακριβώς. διοικητικό θες να πεις. Νομίζω ότι τώρα αυτή την εποχή πια, σε αυτά τα χρόνια που συζητάμε, περισσότερο πλοίαρχος πρέπει να μπορεί να διοικεί ένα πλοίο τέτοιο, όχι μόνο προς το πλήρωμα, αλλά και στους επιβάτες. Γιατί κακά τα ψέματα, οι επιβάτες είναι αυτοί οι οποίοι, ας πούμε, εξυπηρετούν. Γι' αυτό κάνουμε αυτό το πράγμα. Αυτά τα πλοία γι' αυτό είναι στα νησιά, για να εξυπηρετούν τους επιβάτες. Ναι, είναι δύσκολη η διοίκηση στα αυτά τα πλοία και περισσότερο εκεί παρά η μανούβρα. Παλιά ήταν μια μανούβρα, δηλαδή οι καπετανοί που κάναν μια μανούβρα ας πούμε, και λέγανε αυτό στο τέτοιο, εντάξει, ωραία. Δεν υπήρχαν αυτά τα πράγματα, δηλαδή ο κόσμος έμπαινε μέσα στο πλοίο, που υπήρχε ένα πλοίο στη γραμμή που περνούσε από όλα τα λιμάνια και έμπαινε μέσα. Τώρα υπήρξε κάποια στιγμή στην ακτοπλοεία πολλές επιλογές πλοίων. Εντάξει, αλλά το θέμα είναι ότι βλέπουμε τα παλιά επιβιώνουν. Αυτά που έλεγα μια ζωή και αυτά που φώναζα, τα παλιά επιβιώνουν. Τα παλιά πλοία επιβιώνουν, που αυτά είναι και τα πλοία τα οποία άφησαν εποχή, είναι πλοία θρύλη. Δεν είναι τυχαίο που το Πινελόπη και το Super Ferry 2 είναι 20 χρόνια στη γραμμή Ραφίνα Άντρο Τίνο Μίλου. Το βλέπετε να παραμένουν εκεί που έχει πάει το πετρέλαιο και άλλοι παράγοντες. Δηλαδή θα έχουν και άλλα χρόνια ζωή σε αυτά τα καράβια. Γιατί όχι. Γιατί όχι, όταν τα προσέξουν και όταν. Γιατί όχι. Είναι πλοία τα οποία εδώ και μια 20ετία προσφέρουν και νομίζω ότι στέκονται και εισάξια αυτά τα πλοία δίπλα στα πλοία της νέας τεχνολογίας. Το Ιθάκη, το Πάρος και το Νάξος κλπ. Ένα πλοίο είχε πει και κάποιος άλλος καπετάνιος παλιός ακτοπλοείας, το πλοίο είναι το εργαλείο. Ο καπετάνιος του δίνει ζωή. Βεβαίως. Άρα όσο υπάρχεται Βεβαίως. και αυτά θα είναι εισάξια. Βεβαίως. Είναι σωστό αυτό. Είναι σωστό. Τα πλοία είναι τα εργαλεία και ο καπετάνιος είναι αυτός που όταν εκμεταλλευτεί σε όλους τους τομείς τα εργαλεία, δηλαδή 100% έχει το μέγιστο αποτέλεσμα. Και όπως είπαμε, ας πούμε, για αυτά τα πλοία στην εποχή τους όταν πρωτοβγήκανε ήταν πρωτοποριακά. Βεβαίως. Με πολλά Πριν 20ετία τώρα το Πινελόπη, το Super Ferry ήταν τα οποία παρόλο που πέρασε 20ετία αυτή, το ξαναπαραλαμβάνω και το ξαναλέω, στέκονται εισάξια σε πλοία της νέας τεχνολογίας. Και το απέδειξε το φετινό καλοκαίρι που ήταν μια ευχάριστη έκπληξη. Ακριβώς, που ήρθε το Ιθάκη στην Ραφίνα και το δρομολόγιο 7 και 25 το Πινελόπη και 8 παρά 20 στο Super Ferry, εισάξια στο Ιθάκη. Το ξαναπεριμένουμε, να ξαναρθεί το Ιθάκη. Οπότε, καπετάνι, για να καταλήξουμε όσον αφορά τη μανούβρα, γεννιέται κάποιος έχοντας αυτή την τέχνη μέσα του ή διδάσκεται σε μια αίθουσα ή ακόμη και πάνω στη γέφυρα? Ναι. Δεν διδάσκεται. Αυτό είναι έμφυτο. Δεν διδάσκεται. Η μανούβρα δεν διδάσκεται. Ούτε μπορείς να πεις ότι κάθεσαι δίπλα σε κάποιον άνθρωπο και τι μαθαίνεις. Αυτό είναι έμφυτο. Και γι' αυτό το έχω ξαναπεί και άλλες φορές, θα το ξαναπώ και άλλη μια φορά. Ο κάθε καπετάνιος έχει το δικό του τρόπο μανούβρας. Όπως έχω πει, στην ακτοπλοεία δεν υπάρχει κακός καπετάνιος. Δεν μπορεί να σταθεί
καπετάνιος στην ακτοπλοεία, ο οποίος δεν μπορεί να μανουβράρει πλοίο. Λοιπόν, η μανούβρα είναι έμφυτο. Εσείς δεν έχετε κάποια ιδιαίτερη μανούβρα την οποία συνηθίζετε? Όχι. Μας είπατε και πριν ότι αναλόγως των περιστάσεων. Αναλόγως των περιστάσεων, αναλόγως τον καιρό, αναλόγως τι πλοίο έχει στα χέρια, αναλόγως σε ποιο λιμάνι είσαι, κάνεις τη μανούβρα. Η Ραφίνα είναι μια ιδιαίτερη γραμμή. Ναι. Και ως προς τον κόσμο, αλλά και ως προς τους ανθρώπους και τα πληρώματα που έχουν σχέσεις μεταξύ των Ναι, πλοίων. ναι, όντως είναι αλήθεια αυτό. Ο κόσμος είναι πιο απαιτητικός, αν και είστε πιο γνωστοί μεταξύ σας. Απλά ότι αυτό το οποίο είναι στη γραμμή της Ραφίνας, ότι ο καθένας ξέρει τον καθένα με το μικρό του όνομα. Αυτό τα λέει όλα. Οπότε οτιδήποτε συμβεί, το μαθαίνουμε. Θα πω ότι το Πινελόπι, όπως και παλιά το Superferry, κατά τα Κώστα Τζόρτζι, το 90% του πληρώματος στην Πινελόπι είναι το ίδιο εδώ και μια εξαετία, 7ετία. Είναι πάρα πολύ βασικό αυτό το πράγμα. Γνωρίζουν τους πελάτες τα μικρά τους ονόματα. Όπως και οι πελάτες γνωρίζουν αυτοί που πρέπει να εξυπηρετήσουν. Ο καμαρότος, ο επίπεδος, στον καράζ κάτω οι ναύτες, ο νοστρόμος, η εξωματική. Είναι πολύ βασικό αυτό το πράγμα στην γραμμή αυτή της Ραφίνας που έχει αυτή την ιδιαιτερότητα. Δεν είναι όπως είναι ο Πειραιάς. Εδώ είναι ιδιαίτερη γραμμή, όπως είπαμε. Φέτος είδαμε 5 πλοία να συνοστίζονται Ναι. στη Ραφίνα στην ίδια γραμμή. Ναι. Το άνοιγμα σε μια άλλη γραμμή. Ναι. Είχαμε και παλιά Ναι. αυτά τα 5 πλοία το 2004 που ήταν ο Απόλλων, το Πινελόπι, το Superferry, το Aqua, το Express Αφροδίτη. Πάλι είχαμε 5 αναχωρήσεις το πρωί με ένα πλοίο ας πούμε το απόγευμα, το οποίο νομίζω το έκανε το Αφροδίτη, αλλά είχαμε Παρασκευή, Σαββάτο, Κυριακή 5 πλοία και το 2004. Το 2004 ήταν αλλιώς τα πράγματα και νομίζω ότι η σεζόν αυτή πήγε κάπως καλά. Τώρα πια όμως το 2012 νομίζω ότι είναι κορεσμένη πια η γραμμή για τόσα πλοία και αναχωρήσεις. Μοιράστηκε ο κόσμος και δυσκολευτήκαν τα πλοία και οι εταιρείες. Η Ραφίνα μπορεί να είναι όπως κάποτε το εφαλτήριο για νέες γραμμές. Δεδομένου ότι είναι πιο κοντά από τον Πειραιά. Λέμε τώρα ας πούμε η Ραφίνα να συνδεθεί με άλλα λιμάνια εκτός στην Άντρα, την Ομίγωνο που τη ξέρουμε χρόνια ας πούμε. Καρία, Σάμο. Το θεωρώ ότι είναι λίγο δύσκολο γιατί όπως έχουμε πει και το ξέρουμε όλοι ότι η Ραφίνα δεν είναι λιμάνι με τους καιρούς. Είναι ένας ντόκος μες στη θάλασσα και ειδικά με τους ανατολικούς καιρούς. Το Σορόκο και το Βρέγο, το βορειοανατολικό και το νοτιοανατολικό, είναι πάρα πολύ δύσκολο να σταθεί πλοίο στη γραμμή της Ραφίνας και ειδικά το χειμώνα, δηλαδή να είναι πολλά πλοία δεμένα στο λιμάνι της Ραφίνας. Οπότε το θεωρώ πάρα πολύ δύσκολο ας πούμε να έρθει κάποιο πλοίο μεγαλύτερο από αυτά, δηλαδή από τα 120 μέτρα, 115 μέτρα, 125 μέτρα, δηλαδή να έρθει ένα νήσος Χίος ή ένα βαπόρ 165 μέτρα, το οποίο θα κάνει από εδώ, από Ραφίνα, να κάνει Χίο Μιγελίνη. Δηλαδή δεν μπορεί να σταθεί στο λιμάνι αυτό. Ένα από αυτά στη Σύρο Παρονάξο, αντί για... Νομίζω ότι η ιστορία έχει διδάξει ότι το έχουν τολμήσει, αν θυμούστε παλιά και το Δήλος, το αδέρφι του Επτάλισσος, το οποίο έκανε Σύρο Παρονάξο για 2-3 χρόνια. Πιο παλιά τα Χρυσή Άμμο το 3 του Πολέμη, το οποίο και αυτό έκανε Σύρο Παρονάξο ή ο Σαντορίνη. Και το Ένος ακόμα το μικρό. Και το Ένος ακόμα το 79, το τολμήσαν κάποιες εταιρείες και κάποια πλοία, αλλά νομίζω ότι αποτέλεσμα δεν είχε. Δεν είχε αποτέλεσμα. Όπως και το Superferry τώρα 2 χρονιές που βλέπουμε που πάει στην Άξο, είναι οι συνθήκες τέτοιες που δεν υπάρχουν πλοία από τον Πειραιά να κάνουν τη γραμμή και γι' αυτό ας πούμε μπορεί κάποιο μήνα τον Αύγουστο ας πούμε να έπαιρνε κάποια δουλειά το Superferry για την Άξο. Το μόνο που κατάφερε να κάνει το Superferry ήταν να συνδέσει την Άξο με τα άλλα νησιά, δηλαδή με την Άντρα, την Τίνο, την Μύκονο με την Άξο. Αυτό ήταν πάρα πολύ καλό, δηλαδή
μπορώ να πω ότι δούλεψε καλά στα ενδιάμεσα λιμάνια. Δηλαδή ένωσε αυτό το πράγμα που δεν υπήρχε. Αυτό έκανε το Superferry. Τώρα κατά πόσο πήγε καλά και κατά πόσο το ξέρουν οι άνθρωποι που το είχαν στη γραμμή. Λοιπόν, πάμε πάλι Σε εσάς. Να κάνω εγώ ερωτήσει. Α, όχι. Ωραία. Λοιπόν. Να κάνουμε ένα μικρό ιστορικό σύντομο. Να κάνουμε. Πρώτο πλοίο λοιπόν, Πρώτο πλοίο, το το Μεγαλόχαρη. Το παλιό Μαριό, το οποίο το έχουμε δει και σε πολλές ταινίες, ελληνικές παλιές. Το 1986, από τότε που λογίζομαι ναυτικός, που έκανε το ναυτικό φυλάδιο. Τελειώνει το Λύκειο, είναι η χρονιά που τελειώνει το Λύκειο. Βγάζω το φυλάδιο, Σε ποια σχολή? 1986, σχολή Σύρου. Και με έδρα την Τίνο το πλοίο αυτό έκανε την Πάρο, την Μύκονο, την Πάρο, την Ήο και τη Σαντορίνη. Με επιστροφή. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο πλοίο, το Μεγαλόχαρη. Μετά, στο ενδιάμεσο αυτό μέχρι τη σχολή που αυτό έκαναμε στα μοτοσύκλ με τον πατέρα και όταν τελείωσα τη σχολή, το Σύφνος Εξπρές του Βεντούρη το 1989-90 με εκείνα τα λιμάνια που είχαμε πει τότε. Και το απίστευτο, την απίστευτη εμπειρία στα Διαφάνη. Βέβαια. Μες στη νύχτα. Είπαμε μες στη νύχτα με το αγκυροβολημένο το πλοίο, από το Παρκαρίζο, να έρχεται η Λάτζα, να δώσουμε τα πράγματα. Τα λιμάνια εκείνα τα πολλά που είπαμε, 2 δρομολόγια την εβδομάδα. Να μην τα ξαναπώ γιατί κουράζουν. Να τα λέω. Ή να στα πω. Να τα πούμε για το... Πάρο κατάπολα, Γιάλια, Στυπάλια, Κάλυμνο, Κόνη, Ρωτήλο, Σίμη, Ρόδο, Χάλκη, Διαφάνη, Κάρπαθο, Κάσο, Σιτρία, Γεωργικόλα και επιστροφή, όλα αυτά το ένα δρομολόγιο. Και το άλλο το κάναμε από δυτικές Κυκλάδες. Κύθνος, Έρυφος, Σύφνο, Κίμο, Λομίκο, Σίκινο, Φελέγαντρο, Σαντορίνη, Ανάφε, Γεωργικόλα, Σιτρία, Κάσο, Κάρπαθο, Χάλκη, Διαφάνη, Ρόδο, Καστελόριζο, επιστροφή. Αυτά λοιπόν ήταν μια εβδομάδα 2 δρομολόγια. 2 δρομολόγια. Η γνωστή άγωνο γραμμή, η οποία συνέδεται τα Δωδεκάνησα τότε με τις δυτικές Κυκλάδες και τις ανατολικές Κυκλάδες με τα Δωδεκάνησα ξανά. Ως δόκιμος σε Ως αυτό. δόκιμος το 1990, ναι, με τον Καπταθοδωρή το Μαθηδάκη. Το Μήλιο, Ναι, ναι. σήμερα πλοηγός στη Μήλο. Βεβαίως, με ύπαρχο το Χάρη το Λεκάκι, που είναι πλοηγός στην Πειραιά τώρα. Εντάξει, εμπειρίες οι οποίες ας πούμε δεν ξεχνιούνται αυτά. Δεν ξεχνιούνται. Μετά το Σύφνος έρχεται το Γιώργος Το Εξπρές. Γιώργος Εξπρές. Του Βεντούρη πάλι το Γιώργος Εξπρές με τον Καπταγιώργη το Κολυβά. Κάναμε και με αυτό την άγωνο γραμμή, αλλά δυτικές Κυκλάδες, ένα δρομολόγιο, άλλο ένα δρομολόγιο Πάρον Άξο, Ήωρος, Σίκινο, Φολέγατο, Σαντορίνη, Ανάφη, άλλο ένα με Ηρακλιά, Σκηνούς, Αποφωνήσια, Κατάπολα, άλλο ένα με Σιροτίνο, Μύκονο, είχε πολλά το Γιώργος Εξπρές. Ως αντιποπλίατος. Ως αντιποπλίατος, ναι, πια στο Γιώργος Εξπρές, μετά από εκεί στο Παναγία την Οδείο, στην ίδια εταιρεία, στο Μητούρι, με τον Καπταναργύρη το Σαΐ, Σιροτίνο, Μύκονο και Παροναξία. Μετά το Παναγία Τίνου, με τη γνωστή ιστορία που ξέρουμε για το Βεντούρι τότε που έγινε, στον Αγαπητό. Στον Αγαπητό. Το Βασίλη πια. Αγαπητό, τον κύριο Βασίλη, με τον γιο του Αντώνη, τα καράβια εκείνα που ξέραμε, τον Αιάς 2, τον Αιάς Εξπρές, τον Κόντε Βεργίνα, τον Σούπερ Αιάς, αυτά τα καράβια. Και πάμε στον Αιάς Εξπρές. Πήγα 6 μήνες να κάτσω για να συμπληρώσω να πάρω το δίπλωμα του Παπιάκου και ξεχάστηκα μας εκεί, έκατσα 2,5 χρόνια. Ωραία. Με Παροναξία πρώτα και μετά με Σιροτίνο, Μύκονο, πρωινά δρομολόγια και τότε 3 πλοία στη γραμμή, Αιάς Εξπρές, Εξπρές Αφροδίτη και Αιάς 2. 3 Σιροτίνο, Μύκονο. 3 πλοία με κόσμο. 3 πλοία με κόσμο, γεμάτα και τα 3 πλοία. Σε άλλες εποχές, τώρα μιλάμε για το 95, πριν 17 χρόνια. 2,5 χρόνια στην Αιάς Εξπρές, μετά βγαίνω, παίρνω το δίπλωμα του υποπλιάρχου, το Κόλτε Βεργίνα, στο μετέπειτα Σαμίνα, μαζί με τον Καταβασίλη το Γεννακή. Σταματάει και αυτή η εταιρεία,
λόγω του γνωστού που ξέραμε ότι μαζευτήκαν όλα και έγινε η εταιρεία η Last Airways, οι συμφέρες, πώς τη λένε τώρα αυτοί, οι Last Ferries, πώς τι άλλο το λένε, και μαζευτήκαμε όλοι εκεί πια. Μετά στο Express Αφροδίτη, υποπλοίαρχος ύπαρχος, στο Express Ερμής μετά ύπαρχος. Πάλι με τον Καπετάν Ανάρχη. Πάλι με τον Καπετάν Ανάρχη ξεκινήσαμε στην αρχή, μετά με τον Καπταδιαμαντή, τον Παπαγεωργίου και μετά με τον Καπτασίμο τον Μάρκο. Το οποίο παροπλήσαμε το Ερμή τότε και εγώ πήγα στα Express Ερμής με τον Παπασίμο τον Γεροντάκη. Στη γραμμή πια της... Στη γραμμή της παροναξίας για λίγο διάστημα, κάνα 2-3 μήνες και μετά το Σάμο Ικαρία. Με Σύρο Μύκονο μέσα, Ικαρία, Σάμο, Φούρνος κτλ. Και μετά από το Express Ολύμπια, το τελευταίο πλοίο που έκανα σαν ύπαρχος, το Express Άδωνης, τον Αγιάς Express, το οποίο πάλι με τον Καπταναντώνη τον Βάβαλο και εκεί τελειώσαμε, πήγαμε να πάρουμε το δίπλωμα του καπετάνιου. Από εκεί στο Παναγία Τίνο. Αυτό ήταν εύκολη απόφαση, να πάει κανείς στο Παναγία Τίνο. Ναι. Γιατί η πλοιαρχία ήταν πρόκληση. Ναι, η πλοιαρχία πρόκληση. Το πλοίο ήταν ένα πλοίο που παλιά και εκείνα τα δεδομένα του 1978 που έκανε τη γραμμή της παροναξίας ήταν το Βασιλοβάπορο, τότε εκείνα τα χρόνια. Ήταν όπως είναι τώρα τα Πάρος και τα Νάξο. Ιδανικό πλοίο για να κάνει αυτή την άγωνο γραμμή από τη Σύρο, όλα τα μικρά λιμάνια. Ναι, σχολείο. Με πόσες προσεγγίσεις? 370 λιμάνια το μήνα. Δηλαδή ένα χρόνο που έκατσα μέσα 4.500 δρομέτια περίπου. Στο σχολείο. Καμία σχέση βέβαια με τα πλοία της γραμμής αυτής, της γραμμής του Πειραιά τα άλλα, γιατί η άγωνο γραμμή, τα έχουμε πει, είναι τελείως διαφορετικά. Θα πας να προσεγγίσεις με οποιοδήποτε καιρό, να δώσεις αυτό το φάρμακο που το έχει ανάγκη ο άλλος στη Φολέγατρο, στη Σίκινο, στην Ανάφη, στα νησιά αυτά τα οποία είναι απομακρυσμένα από όλους. Σε όλη αυτή τη μεγάλη διαδρομή, ποιους θα θέλατε να ευχαριστήσετε? Πλοιάρχους, πλειοκτήτες? Νομίζω ότι τους πάντες. Γιατί δεν ξέρω, εγώ πάντως πέρασα και περνάω πολύ καλά. Μου αρέσει αυτό που κάνω και ίσως μπορεί αυτό να είναι έτσι, ας πούμε, που να το λέω ότι πέρασε καλά. Και με τους καπετανίους όλους που έκανα, αλλά και με τους συναδέλφους, αλλά και με τα πληρώματα, αλλά και με τους εφοπλιστές. Εγώ βέβαια είχα και την τύχη να κάνουμε παραδοσιακούς εφοπλιστές ακόμα και στην πλοιαρχία των 9 χρονών εδώ με τον Πυρηνό. Τον κύριο Μίμη τον Αγούδημο, με τον Γιώργο τον Αλέκο, ας πούμε, το οποίο είναι παραδοσιακοί εφοπλιστές, είναι μια οικογένεια. Νομίζω ότι τα άλλα τα παιδιά που είναι σε αυτές τις εταιρείες, ας πούμε, τις μεγάλες και αυτά, δεν έχουν την τύχη να το νιώσουν αυτό το πράγμα και να έχουν την επαφή, ας πούμε, που έχει ο καπετάνης με τον εφοπλιστή. Η προσωπική σχέση. Η προσωπική σχέση δηλαδή. Είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Πιστεύω ότι τα νέα παιδιά αυτά δεν το ένιωσαν αυτό το πράγμα. Ισχύει ότι αν γίνει κάτι κακό, φταίει ο καπετάνιος, αν γίνει κάτι καλό, είναι συλλογική ευθύνη όλων. Ο καπετάνιος φταίει για όλα. Ο καπετάνιος είναι υπεύθυνος για όλα και ο καπετάνιος φταίει για όλα. Είναι σαν τον προπονητή ποδοσφαίρου. Δυστυχώς ο νόμος αυτός δεν έχει αλλάξει εδώ στην Ελλάδα και παρόλο που προσπάθησαν πολλοί να το αλλάξουν και αυτό, ο καπετάνιος είναι υπεύθυνος για όλα, ο καπετάνιος φταίει για όλα, ό,τι και αν συμβεί. Τα έχουμε ξαναπεί, μια γριούλα στραβοπάτησε στον καταπλέον και πίσω κάτω, ο καπετάνιος φταίει. Μα κάτι έγινε μέσα στο πλοίο για κάποιον άνθρωπο, για το πλήρωμα, ο καπετάνιος φταίει. Αυτά. Κατά Κώστα, θέλω να σας ευχαριστήσουμε πολύ για αυτό το ταξίδι και για αυτή τη συζήτηση που είχαμε, για τη ζωή σας, για τις εμπειρίες σας, για τις απόψεις σας και σας ευχόμαστε όσα χρόνια το επιθυμείτε να συνεχίσετε να ταξιδεύετε, να μας ταξιδεύετε
και να βγάζετε νέους ανθρώπους σε αυτό το επάγγελμα που τόσο πολύ αυτή την περίοδο κλειδονίζει. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Εγώ εδώ θα είμαι, θα αγωνίζομαι μέχρι το τέλος, όπως το πες, και νέα παιδιά να βγαίνω, αλλά και να έχω τη χαρά να έρχεστε όποτε θέλετε εδώ να τα λέμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Και να έχετε τη χαρά να δείτε το γιο να συνεχίζει την παράδοση, τέταρτη γενιά στη θάλασσα. Γιατί όχι. Γιατί όχι. Από τον παππού, από τον πατέρα, από μένα και από το γιο. Γιατί όχι.